Πάμε τώρα να καλησπερίσουμε την καλεσμένη του δελτίου μας μέσω σύνδεση Skype. Φυσικά είναι η βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ στην Β' Θεσσαλονίκη, η κυρία Δώρα Αυγέρη. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά και Χριστός Ανέστη, κυρία Αυγέρη. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά και σε εσάς και στις τηλεθεάτρες και στους τηλεθεατές. Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο με το μέτωπο της πανδημίας, κυρία Αυγέρη, και να μου πείτε κατά πόσο συμφωνείτε με τις επιλογές της κυβέρνησης αυτό το διάστημα να προχωρήσει τα επόμενα βήματα ανοίγματος δραστηριοτήτων στις συγκεκριμένες χρονικές στιγμές, έτσι ακριβώς όπως έβαλε τα χρονοδιαγράμματα. Είδαμε το εμπόριο, είδαμε το click inside και το click in shop να κυριαρχούν στις περισσότερες περιοχές, στην πόλη μας βέβαια τις πολλές αντιδράσεις και τα προβλήματα του εμπορικού κόσμου, και από εδώ και πέρα τι περιμένουμε? Περιμένουμε από το μέτωπο της πανδημίας και από την υγειονομική μάχη που δίνουν γιατροί και νοσηλευτές μέσα στα δημόσια νοσοκομεία να πάνε καλύτερα τα πράγματα. Όπως να πάνε και καλύτερα τα πράγματα σε ό,τι αφορά στον προγραμματισμό και την πορεία του εμβολίου, του εμβολιασμού, κυρία Σμυρλή. Από την άλλη, όμως, ο τρόπος με τον οποίο έχει ενεργήσει και δράσει η κυβέρνηση, και αναφέρομαι στο περσινό παράδειγμα της άσκησης των περιορισμών πριν από την επαναλειτουργία του τουρισμού και της εστίασης, μας κάνει να είμαστε αρκετά έτσι δύσπιστοι και επιφυλακτικοί για τον τρόπο με τον οποίο λαμβάνονται οι αποφάσεις και τελικά τι είναι αυτό που οδηγεί και καθοδηγεί την κυβέρνηση. Βλέπετε κι εσείς ότι οι δείκτες, παρότι υπάρχει έτσι μια προσπάθεια από την κυβέρνηση να παρουσιάζονται θετικοί και ενθαρρυντικοί, δεν είναι καλοί. Χθες είχαμε πάλι πάρα πολλούς θανάτους, έναν αριθμό διασωληνωμένων που φτάνει τους 800. Είναι στοιχεία και επίσης τα μηνύματα που παίρνουμε και από τους γιατρούς, από τους διευθυντές των ΜΕΘ και κυρίως από εδώ, από τη Θεσσαλονίκη. Τα πράγματα δεν είναι τέτοια που να μας κάνουν να αισθανόμαστε, ξέρετε, πάρα πολύ ανακουφισμένοι για το ότι ανοίγουν με τον τρόπο που ανοίγουν και η εστίαση και ο τουρισμός. Θα θέλαμε περισσότερη ασφάλεια από την πλευρά της κυβέρνησης, εδραίωση αυτού του αισθήματος ασφάλειας που δυστυχώς δεν υπάρχει. Και αυτό ξέρετε από ότι έχει κλονιστεί, από τον τρόπο που φαίνεται με τον οποίο λαμβάνονται οι αποφάσεις. Και από ό,τι φαίνεται, ο οδηγός και καθοδηγητής σε αυτή την περίπτωση δεν είναι η ίδια επιστήμη και οι επιστήμονες, αλλά η κυβέρνηση που βάζει τις γραμμές, που δίνει την γραμμή, που προγράφει τις αποφάσεις. Και έρχεται και η επιστήμη και οι επιστήμονες με ένα ναι ή με ένα όχι να επικυρώσουν με την γνωμοδοτική του στάση τις αποφάσεις της κυβέρνησης. Και αυτό φάνηκε πάρα πολύ. Θεωρείτε, να ρωτήσω λίγο, κυρία Αυγέρη, πραγματικά οι επιτροπές των λοιμοξιολόγων θα έκαναν πίσω σε οποιαδήποτε βούληση της κυβέρνησης, αν όντως τα πράγματα ήταν πολύ σοβαρά? Δεν λέω αυτό πάντως. Ο τρόπος, και ξέρετε, και γι' αυτό πάλι επανέρχεται το ζήτημα της δημοσιοποίησης και της διαφάνειας και της διάβγειας των περιβόλων πρακτικών της Επιτροπής των Λοιμοξιολόγων, για να ξέρουμε τελικά ποιος είναι αυτός που εισηγείται και ποιος δίνει τον τόνο. Και φάνηκε ότι από τις αποκαλύψεις που γίνανε πριν από 2 εβδομάδες, λίγο πριν από το Πάσχα, από την εφημερίδα Δημοκρατία, για το ότι τον τόνο τον δίνουν οι κυβερνητικοί και οι υπουργοί και το Μέγαρο Μαξίμου, Γεραπετρίτης και έτσι, και ότι έρχεται μετά η Επιτροπή για να πει ένα ναι ή ένα όχι, και υπάρχουν και αρκετά όχι, και το κυριότερο, το ότι ήρθε εκείνη η τροπολογία βράδυ, μεσάνυχτα, την τελευταία στιγμή που λέει ότι υπάρχει το ακαταδείχτη των πολιτικών προσώπων και των κυβερνητικών παραγόντων που παίρνουν τις αποφάσεις, και η αδυναμία και η έλλειψη δυνατότητας, η απαγόρευση στα μέλη της Επιτροπής να καταθέτουν ακόμη και σε επιτροπές που τους ζητούν την μαρτυρία τους για το πώς λαμβάνονται οι αποφάσεις, μας κάνει να είμαστε πάρα πολύ επιφυλακτικοί για τον τρόπο που παίρνονται αυτές οι αποφάσεις. Θέλω όμως να πιστεύω ότι ακόμα και αν είναι έτσι τα πράγματα, ότι οι επιστήμονες στέκονται στο ύψος των περιστάσεων και ότι οι επουδενοί δεν αφήνουν τα πράγματα στην τύχη τους. Παρότι βέβαια η κυβέρνηση μας το έχει αποδείξει με τα ότι αποφασίζει τη μία στιγμή και το τι αποφασίζει την άλλη, με τις παλινοδίες της και με τα πίσω μπρος, δεν μας έχει πείσει για το καλύτερο. Αυτό θέλω να πω. Ότι μέχρι τώρα ο τρόπος με τον οποίο δρά και ενεργεί η κυβέρνηση δεν έχει κερδίσει όχι την αξιωματική αντιπολίτευση των άλλων πολιτικών δυνάμεων, τη ίδια τη κοινωνία, των ίδιων των καθημερινών ανθρώπων. Και εσείς είστε άνθρωπος που έχετε εμπειρία, μιλάτε με ανθρώπους, φιλοξενείτε στις εκπομπές σας και στα δελτία σας ανθρώπους που λένε ότι πάρα πολλές φορές αισθανόμαστε ότι η κυβέρνηση και τα στελέχη μας κοροϊδεύουν. Θέλετε να αναφερθώ στο τι λέγανε τη μία στιγμή και τι λέγανε την άλλη, τι έλεγε ο κύριος Γεωργιάδης και ερχόταν στο ίδιο λεπτό η κυρία Πελώνη να τον διαψεύσει, άλλος στέλεχος της κυβέρνησης, και μετά να τα παίρνουν πίσω?
σε σχέση και ακόμα και με τα SMS, με τον τρόπο που θα κυκλοφορούμε. Και μετά βγήκε ο κύριος Γεραπετρίτης και είπε ότι το SMS έχει διδακτικό χαρακτήρα και αυτό θα μείνει. Πάντως ασκούνται τεράστιες πιέσεις για να ανοίξουν ακόμη και κλάδοι που δεν μπορούν αυτή τη στιγμή βάσει των όσων υποστηρίζουν οι λοιμοξιολόγοι. Όπως για παράδειγμα σήμερα βλέπουμε να υπάρχει μια αντίδραση από τους παιδικούς σταθμούς. Γιατί δεν ακολουθούν τα δημοτικά. Και ξέρετε πού οφείλεται η αντίδραση των παιδικών σταθμών, των ιδιοκτητών, ακόμα και των γονιών που έχουν την ανάγκη, αφού ήδη θα πάνε στη δουλειά. Σωστά. Κάπου να αφήσουν τα παιδιά τους, γιατί δεν έχουν τη δυνατότητα να το κάνουν. Λένε, όταν ανοίγεις τον τουρισμό, για παράδειγμα, και λες ότι θα έχετε μια οικογένεια από μια ξένη χώρα μαζί με τον μωρό της 3-4 ετών, που θα μπορεί να κάνει χρήση μιας παιδικής χαράς να πηγαίνει στη θάλασσα, πώς είναι δυνατόν να μην αφήνεις το δικό μου παιδί να πάει με όρους και προϋποθέσεις στον παιδικό σταθμό? Γι' αυτό εδώ επανέρχεται στο σημείο αυτό πάλι αυτό που λέγαμε. Ότι προφανώς και δεν μπορούμε να μείνουμε κλεισμένοι στα σπίτια μας, προφανώς και πρέπει να ανοίξει και η αγορά και ο κόσμος να βγει έξω, αλλά με όρους και προϋποθέσεις ασφάλειας. Άρα, τι μέτρα λαμβάνονται? Η συζήτηση, επομένως, τοποθετείται εδώ, κυρία Σμιλή. Έχει να κάνει με την ιχνηλάτηση, με τεστ, περισσότερα τεστ συνταγογραφημένα, που να μην βγαίνουν τα χρήματα από την τσέπη, ασφαλή. Και εδώ επανέρχεται το ζήτημα πάλι και του μοριακού τεστ, ή έστω και του rapid test, αλλά να μην φορτώνεται με αυτό το κόστος και το άχθος το οικονομικό μια οικογένεια εργαζόμενων. Εδώ ακόμα και για τα self-test, τα οποία υπήρξαν αντιδράσεις για την επιστημονική τους επάρκεια και για το πώς θα εντάσσονται αυτά τα αποτελέσματα μέσα σε μια αξιόπιστη βάση δεδομένων, ακόμα και αυτά για ένα μεγάλο μέρος των εργαζόμενων είναι επιπληρωμή. Δεν αποτελούν παροχή από το δημόσιο σύστημα. Αλλά πάλι όλα θα πρέπει να γίνουν με όρους ασφάλειας και προϋποθέσεις αξιοπιστίας. Και ακόμα και για το πώς λειτουργούν τα σχολεία. Έγινε κάτι σε σχέση με τις σχολικές αίθουσες και τον αριθμό μαθητών ανά τάξη? Έγινε κάτι τέτοιο? Αυτό δεν έγινε από πέρσι που ξέραμε ότι θα έχουμε αυτή την εξέλιξη. Κυρία Σμιλή, από πέρυσι δεν το λέμε αυτό. Οι Δήμοι πάντως έκαναν πραγματικά αγώνα δρόμου για να καταφέρουν κάτι, να πετύχουν έστω κάποια κύμπο κάτι, αλλά δεν το κατάφεραν. Αυτό είναι πραγματικά. Πρέπει να το αναγνωρίσουμε στην αυτοδιοίκηση σίγουρα. Ακόμα και αυτό που λέγαμε για να υπάρξουν εναλλάξεις βάρδιες των σχολείων και των τάξεων. Αλλά ξέρετε, αυτό προϋποθέτει να φέρεις και κόσμο διδακτικό προσωπικό που δεν το φέρνεις. Σίγουρα. Έγινε κάτι σε σχέση με το πιο βασικό? Άλλαξε κάτι με την ενίσχυση του δημόσιου συστήματος υγείας σε προσωπικό, σε μόνιμο προσωπικό, σε ανθρώπους που πρέπει να εργάζονται στις μονάδες συντατικής θεραπείας? Κάνουν εγγένεια δήθεν νέων μονάδων εντατικής θεραπείας, ενώ δεν έχει προσληφθεί ούτε μισό προσωπικό. Πριν από λίγες μέρες, πριν από τις γιορτές, ήρθε ο κύριος Μητσοτάκης και εγγενίασε κάποιες προκάτ κατασκευές στο νοσοκομείο Παπα-Νικολάου ως μονάδες εντατικής θεραπείας. Και ξέρετε τι λέγανε οι εργαζόμενοι απ' έξω που δεν ήθελαν να τους συναντήσει ο κύριος Μητσοτάκης? Με ποιο προσωπικό, με εμάς τους ίδιους που τρέχουμε και δεν προλαβαίνουμε? Με ποιο προσωπικό, κυρία Σμιλή? Με αυτό το προσωπικό που δεν αρκεί για να παράσχει θεραπεία και νοσηλεία και για τις υπόλοιπες ασθένειες των ανθρώπων? Ξέρετε, χθες επικοινώνησα με δύο φίλους. Ένας έχασε τη μητέρα του, ο άλλος έχασε τον πατέρα του. Ξέρετε από τι? Από το ότι δεν είχαν τη δυνατότητα να έχουν πρόσβαση σε νοσηλεία για νόσους που δεν ήταν ο κορονοϊός. Ο ένας μάλιστα έχασε τη μητέρα του στο Ιπποκράτειο, σε ημέρα εφημερίας, που λέει μου θύμιζαν τα ράντζα στους διαδρόμους του νοσοκομείου, σαν να είναι σταθμευμένες μπταλίκες που περιμένουν να περάσουν από τα διόδια. Αυτό ακριβώς γιατί. Ξέρετε, δίνουμε το βάρος ή έχουμε τετραπεί τα νοσοκομεία, τα δημόσια σε νοσοκομεία μιας νόσου και το 80% και το 90% και παραπάνω των υπόλοιπων ασθενειών ή νόσων δεν θεραπεύεται ή υποθεραπεύεται. Πού πάνε όλοι αυτοί οι άνθρωποι? Θα περιμένουν τη σειρά τους όταν θα ξαναγίνει το νοσοκομείο κανονικό για να θεραπευτούν ή θα πάνε στις ιδιωτικές κλινικές και θα δώσουν τα χρήματα που έχουν ή θα δανειστούν για να μην πεθάνουν? 3.000 ευρώ μου έλεγε φίλος ότι έδωσε σε ιδιωτική κλινική για να κάνει μία επέμβαση όγκου. Γιατί δεν μπορούσε να περιμένει το δημόσιο νοσοκομείο, γιατί δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα στο δημόσιο νοσοκομείο. Κατά συνέπεια, για ποια αισιοδοξία να μιλάμε, όταν παράλληλα θα πρέπει να τρέχουν πολλά πράγματα. Αυτά
είναι πρόνοιες που πρέπει να έχουν, ξέρετε, κυβερνήσεις που σκέφτονται το πραγματικό καλό του κοινωνικού συνόλου των πολλών και όχι τον λίγο και το πώς θα κάνουμε κέρδος. Κυρία Βιέρη, στον τουρισμό πιστεύετε ότι έχουμε ρίξει μεγαλύτερη βαρύτητα, πώς τελικά θα πάρουμε ως ανταπόδοση κατά τη φετινή χρονιά, μήπως δηλαδή τελικά έχουμε βάλει πολύ ψηλά τον πήχη για το τι περιμένουμε από το 2021. Αναμφίβολα, το βαρύ πυροβολικό της ελληνικής οικονομίας είναι ο τουρισμός. Και αυτό φάνηκε και πέρυσι, στο ότι ενδεχομένως, και αυτή είναι και μια στρέβλωση, ξέρετε, το να επιμένεις μόνο σε αυτό που λέμε μονοκαλλιέργεια στην οικονομία σου. Και ίσως θα πρέπει να δούμε και σε τι άλλους τομείς θα πρέπει να προσανατολιστούμε ακριβώς για να μην εξαρτάται όλη η οικονομία μας από ένα παραγωγικό τομέα, όπως για παράδειγμα είναι ο τουρισμός. Αλλά αυτό δεν μπορείς να το αλλάξεις μέσα σε ένα χρόνο. Το ζήτημα βέβαια είναι, αφού έχει μεσολαβήσει αυτός ο χρόνος από πέρυσι μέχρι φέτος, αυτή την εμπειρία, εντάξει, και εσύ, όπως όλες οι άλλες κυβερνήσεις όλο τον κόσμο, έπεσες επάνω στην πανδημία, είναι πώς την επενδύεις για να κάνεις καλύτερη την επόμενη χρονιά, να έχεις όσο δυνατό περισσότερα χρήματα από ό,τι είχες πέρυσι, με όσο δυνατό λιγότερες απώλειες. Δυστυχώς, αυτή την εμπειρία ο κ. Μητσοτάκης δεν την αξιοποίησε. Φοβάμαι ότι ανοίγει με τον ίδιο τρόπο που είχε ανοίξει και πέρυσι. Θυμάστε πώς είχε κάνει εκείνο το κλείσιμο του ματιού από τη Σαντορίνη. Ελάτε, ανοίξαμε και σας περιμένουμε. Εδώ δεν είναι πεδίο βολή στην νόη Ελλάδα για να έρχονται να ασκούνται κάποιοι ξένοι τουρίστες μόνο. Ο τουρισμός προφανώς φέρνει χρήμα στην ελληνική οικονομία, αλλά δεν είναι για να αφήσει μετά πίσω του καμένη γη και κατεστραμμένες ζωές και οικογένειες. Δεν είναι μιας βραδιάς, ενός μεσημεριού, οι εργαζόμενοι που πηγαίνουν να δουλέψουν σε μια ταβέρνα ή σε μια ξενοδοχειακή μονάδα. Είναι άνθρωποι που θα στηρίξουν τις οικογένειές τους, πρέπει να μείνουν υγιείς, πρέπει να μείνουν όρθιοι, πρέπει να μείνουν ζωντανοί για να υπάρχουν χρόνο. Αλλιώς είναι αναλώσιμα, γρανάζια αυτοί οι άνθρωποι σε μια κρεατομηχανή που σε θέλει μόνο να είσαι σήμερα ένας άνθρωπος, ένας σερβιτόρος ή μια καθαρίστρια σε μια ξενοδοχειακή μονάδα χωρίς να ενδιαφέρεται κανένας για σένα. Να είστε δηλαδή αναλώσιμος. Και εκεί θα ήθελα λίγο να σταθούμε, δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο. Ένα λεπτό, το πόσο, ένα λεπτάκι. Το πόσο αναλώσιμο θεωρεί τον εργαζόμενο, τον εργάτη, τον νέο άνθρωπο, ο κύριος Μητσοτάκης, φέροντας αυτό το νομοσχέδιο. Αυτό φαίνεται από αυτό, ξέρετε, η επιτομή, το πόσο εκτιμά την ανθρώπινη ύπαρξη και την ανθρώπινη εργασία, ο κύριος Μητσοτάκης, είναι αυτό το νομοσχέδιο που ετοιμάζεται να φέρει στη Βουλή. Να δούμε όμως πρώτα τις λεπτομέρειες του, η αλήθεια είναι, κυρία Βιέρη, γιατί πέρα από τα σημεία που δόθηκαν στη δημοσιότητα, πρέπει κάποιες λεπτομέρειες να τις ζούμε καλύτερα και πιο αναλυτικά για να μπορούμε να συζητήσουμε. Νομίζω ότι αυτό που είδε καλύτερα ο κύριος Μητσοτάκης και ο κύριος Κατσιδάκης είναι την οργή και την αντίδραση του κόσμου της εργασίας και χθες και όλο αυτό το διάστημα, με τις πορείες των συνδικάτων, των κομμάτων, με αυτή τη συστράτευση του κόσμου της εργασίας, που λένε ότι μην τολμήσετε να το φέρετε αυτό στη Βουλή. Και ότι αν τολμήσετε και το φέρετε και το ψηφίσετε, αυτό θα καταργηθεί. Και ξέρετε πώς θα καταργηθεί. Θα καταργηθεί στην πράξη, γιατί θα τον καταδικάσει ο ίδιος ο ελληνικός λαός τον κύριο Μητσοτάκη. Αυτό και ο κόσμος της μεσαίας τάξης, στο όνομα της οποίας έπινε νερό πριν από 2 χρόνια όταν ήθελε να υφαρπάξει την ψήφο του. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ για την επικοινωνία και την παρουσία σας στο Δελτίο. Καλή συνέχεια. Να έχετε καλό βράδυ. Ευχαριστώ.